Έχω να κάνω δήλωση ότι η Αναστασία Σπανάκου αποκοιμήθηκε και θα αργήσουμε στο γύρισμα. Αχ, τι έχουμε να ακούσουμε πάλι. Λοιπόν, σας έχω μάρτυρες ότι ξύπνησα πριν 1 ώρα. Το είδατε? Δεν το είδατε? Το είδατε. Παιδιά, με έχει στο περίμενε και τώρα που ήρθε με γράφει. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Νοιαζόμαστε. Έχω πάρει τη διάβα. Πάρ' το δικό σου, θα να βάλω το βετζέρι για να πληρώσω το φούρνο. Ήρθε η ώρα για μπαλίτσα, παιδιά, για μπαλίτσα. Πάμε λίγο μπαλίτσα. Πάμε λίγο μπαλίτσα. Πού πάμε? Από εκεί. Και εδώ, παιδιά, βλέπουμε μια χελώνα με άλλη χελώνα να κάνουν τα κατανόμαστα. Δώσ' του, μάνα μου! Πάμε, σήκωσέ το! Αυτά είναι, παιδιά. Αυτό εδώ θα... Εμένα δεν με θέλουν τελικά στο πλάνα. Ναι, για πες μας. Εσύ βγάζεις εμένα και εγώ βγάζω εσένα. Και αυτοί τι κάνουνε, βγάζουνε μόνοι τους γύρισμα. Πάμε λίγο! Δώσε! Μας κοιτάνε, παιδιά, μας κοιτάνε. Άντε, παιδιά, φιλάκια, τα λέμε. Παιδιά, τώρα αρχίζει το καλό. Δείτε, θα ανέβει η Αναστασία στον Ταύρο. Γεια σου, σκυλάκι. Για πάμε! Παιδιά, η Αναστασία ήταν να ανέβει, εμένα ανεβάσανε. Ωραίο γύρισμα, παιδιά. Στα πρόπτα μου τα κάνουνε. Παναγίτσα μου, τι τραβάω, τι... Παιδιά, δεν περνάω καλά στο αλλού. Καθόλου καλά. Έχω κατενθουσιαστεί. Τσιρίζω μόνη μου, απλά. Αγάπη μου, πώς σε λένε εσένα? Σοφία. Τη λένε Σοφία, παιδιά. Σοφία, γύρνα να σε δούνε. Αναστασία. Δεν περνάω καλά εδώ. Άσχημα, παιδιά, στο άλλο Fun Park μην έρθετε ποτέ. Χάλια. Παιδιά, μακάρι να μπορούσα να τράβαγα βίντεο σε όπου πήγαμε. Αλλού Fun Park μόνο! Μια δήλωση. Τους έχεις ζαλίσει, Εννοείται τους έχω ζαλίσει. Κάθε 3 και λίγο βίντεο. Δεν θέλω να φύγουμε. Πάρτε του ένα λιπιτζούρι. Δεν θέλω. Εγώ λέω να πάρω αυτά εδώ και να σηκωθώ να φύγω με τους τρέλους που έχω μπλέξει. Το ότι μου φέρανε Red Bull χωρίς chips και περιμένουν εγώ τώρα να κάνω γύρισμα. Πώς θα κάνω εγώ γύρισμα χωρίς chips, μου λες? Πώς? Πώς? Εγώ τραβάω εμένα και αυτός τραβάει εμένα πάλι. Δεν φαίνεσαι, γαμώτο. Ξέρω, είναι πίσω από το φως. Πόσο όμορφοι μπορούμε να γίνουμε πια? Όχι, από εδώ πολύ Τρομακτικοί. άσχημη. Εδώ μπορεί και έτσι, λίγο. Σκόρδα, σκόρδα. Πάμε μια βόλτα, παιδιά. Θα τους πάω μια βόλτα τώρα. Χαμός. Περάκι εδώ. Τι άλλο θέλετε, ρε? Σκέφτομαι να πάρω Mini Cooper, παιδιά. Ναι, είναι πολύ Mini ωραία. Cooper θα πάρω, παιδιά. Έχω Πω, ερωτευτεί. με πάει βόλτα η Γεωργία. Τι άλλο θέλεις, μάνα μου, τι να σε κάνω? Πάμε. Έλα. Ποιο? Πήρε και το σκύλο στο γύρισμα, παιδιά. Αχ, δεν φαίνεστε επειδή είστε πίσω από το φως. Ναι. Πείτε γεια. Και ξανά. Και ξανά τα ίδια. Πάλι εδώ. Τι κουραστεί για το γύρισμα. Φίλοι μου, ας μπούμε λίγο μες στην κουρτίνα. Τώρα δεν με βλέπετε, τώρα με βλέπετε. Σας πρόλαβα. Θέλω να βάλεις μουσκί, εγώ δεν μπορώ, θέλω να... Θέλω έμπνευση να έχω.
να είμαι καλά στα γυρίσματα. Μας κουράζουν. Ό,τι μαλακία κάνω την τραβάει. Βρε μαζέψου βρε. Ρεζίλη θα με κάνει στα backstage. Παιδιά, άμα βγάλει βίντεο με τα γυρίσματα θα με κάνει ρεζίλη. Δημοσίω. Σε όλο τον κόσμο. Εγώ πίνω. Πάει. Κι εγώ. Τι θα γίνει, θα βάλεις μουσική? Εγώ χωρίς μουσική γύρισμα δεν κάνω. Τι θες μόλι. Να με νοιάζει πολύ. Μάικη δεν σε έχει δει πολύ το snap μου και στεναχωριέται. Πες γεια στους φίλους μου. Γεια σου φίλη σου. Με λίγο χορούλι. Λεκτικό. Ωραία μπλούζα, σκηνοθέτα. Παιδί μου, παιδί μου. Πάμε. Πάμε. Το έχουμε, πάμε, έλα. Γιατί την έχει πιάσει νευρικό γέλιο, δεν θα τελειώσουμε το γύρισμα ποτέ. Ποτέ. Για πόση ώρα που πιάνει. Τι? Για το λίγο που πιάνει. Μα να μην βολεύετε με τίποτα. Θα φέρω φάνη λίγο εδώ μέσα. Επικίνδυνα σε θέλω. Επικίνδυνα σε θέλω. Πρέπει κάποιος να μου κουμπώσει κάποια στιγμή. Θα σου πω όχι για αυτό το Δεν μπορώ άλλο. Θέλω να φύγω από σπίτι. στο δρόμο σας στην πολυκατοικία. Δηλαδή θα πάμε κάτω, δρόμο. Είμαστε έτοιμοι.